Τις περιόδους 6, 7, 8, 9 και 10, 11 ο Παναθηναϊκός στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Οι Έλληνες και στο εξωτερικό μέσα. Να μπορέσει να διαχειριστεί τον ενθουσιασμό, γιατί έχει και νέα που αποτελείται από το συγκεκριμένο ρόστερ. Η Σισπύρος που θα προσπαθήσει να έχει. Για το Βουγιούκα χαμηλά, αυτός δεν κοίταξε το καλάθι. Γυρίζει και θα σκονούλει. Από νωρίς χτυπάει τα μισμά του ο Παναθηναϊκός. Σάτο με ταμπλό από το σκριν του Χάινς. Μάτζαρης μένει χωρίς αντίπαλο, δοκιμάζει για Κώστα Τσατσαρή. Ξανά η φάση. Που απαντάει αμέσως στο τρίποντο του Κώστα Τσατσαρή. Κοιτάξτε, πασάρει στην άλλη πλευρά στον Περπέρογλου. Οι τρίπλες πάνω στο. Έμεινε 2 μέτρα πίσω, το βλέπετε. Είναι χαρακτηριστικό το. Η ελληνική αστραπή, όπως έγραψαν οι Αμερικανοί, με δικά του 2 καλάθια. Ένα από την κορφή της ρακέτας και άλλο ένα εδώ. Από τις συνεχόμενες προσφυγές, Γιώργο. Ναι. Ενώ ξαναβλέπουμε την πίεση του Χάινς πάνω στην πάσα προς το Γιασκεβίτσιου. Φέρει λάθος του Γιασκεβίτσιου. Γιατί ο Χάινς είναι ένας. 28-25. Ξανά το τελείωμα του ευνηδιασμού για τον Ολυμπιακό από τον Γιώργο Πρίντεζη. Σπανούλης χαμηλά για τον Πρίντεζη. Αυτός εκτελεί αμέσως. Πανηγυρίζει αυτό το εύστοχο σουτ 3 πόντων μπροστά στο Γιασκεβίτσιους. Πάλι τη φάση την έχουν τελειοποιήσει οι δυο τους. Κοιτάξτε πως υψώνει ο Διαμαντίδης στην πλάτη του Ντόρση και κανένας δεν πάει στην περιστροφή από τον Ολυμπιακό. Ακριβώς. Μεγάλη ευθύνη του Γκετσεβίτσιου στην προκειμένη περίπτωση που αδυνατεί να ακολουθήσει την ταχύτητα με την οποία συνεργάζεται. Ανώς θα χάσει τον έλεγχο της μπάλας. Ο Σάτο κλέβει. Ευνηδιασμός του Παναθηναϊκού. Τον σταματάει ο Παπα-Νικολάου. Ο Καλάθης δεν πρόσεξε το τελείωμα με το lay-up. Σπανούλης για τον Παπα-Νικολάου, έξω αυτός για τον Πρίντεζη, χωρίς άμυνα. Ο φόργκορ του Ολυμπιακού για 3, 41. Δικαίωμα και για συμπληρωματική βολή. Μπατίστ, Διαμαντίδης και ο Τσαρτσαρής που ήρθε πιο αργό. Καλάθης, Μπατίστ, Σάτο, Τσαρτσαρής και Διαμαντίδης, η πεντάδα του Παναθηναϊκού. Λάθος του Σπανούλη, κλέβει ο Παναθηναϊκός, λέει από τον Καλάθη. 47-38. Πρίντεζης με το ένα χέρι, είναι και πάλι εύκολη κατοχή. Θα δούμε την επίθεση του Παναθηναϊκού και θα πάμε σε οδηγίες προπονητών. Φοβερή Φέτκοφ. Ακριβώς αυτή ήταν η πρώτη οδηγία που έδωσε. Διαμαντίδης, η πάσα στο Γιασκεβίτσιους, αυτός από την εσωτερική για το λέει. Εδώ η πολύ ωραία δημιουργία του Διαμαντίδη και το εύκολο lay-up με τον Παπα-Νικολάου. Σκρίνα το Βουγιούκα, αλλαγές, ο Χάινς μπροστά στο Διαμαντίδη. Ο Διαμαντίδης εκμεταλλεύεται την αργή. Εδώ και πάλι η εκτέλεση ξανά Παπα-Νικολάου. Παπα-Νικολάου, Γιούκας με τον Χάινς, Βουγιούκας. Περνάει και σκοράρει. Παπα-Νικολάου για 3 είναι άστοχος. Επιθετικό rebound για τον Ολυμπιακό με τον Πρίντεζη. 9. Ξανά. Πάει από την εσωτερική. Διαμαντίδης, ωραία για τον Περπέρογλου. Το καλάθι από την άκρη. Σπανούλης περνάει τον Καϊμακόγλου. Παπα-Νικολάου χωρίς αντίπαλο για 3 είναι έξω. Ανάγκη Σκεβίτσιους που έχει δει το ρολόι. Προτιμάει όμως την πάσα στον Μπατίστα. Αυτό στη λήξη του χρόνου. Ένα δύσκολο. Σου 3 πόντων από τον Γιασκεβίτσιους με ένα screen στην πλάτη στον νόμο. Λίγο το λάθος από τον Ολυμπιακό. Παπα-Νικολάου κράτησε την κατοχή και πάει μέχρι το lay-up. Στο 4 ο Πρίντεζης και στο 5 ο Χάινς που παίζει 1 εναντίον 1 με το Βουγιούκα. Ανάποδο lay-up εύστοχο. Πριν να παίξει 1 εναντίον 1 πολύ καλά, ενώ έχει μειώσει. Που πάει χαμηλά στο λεοπόστο όπως ήταν τώρα ο Περπέρογλου. Διαμαντίδης για τον Βουγιούκα, αυτός με τον Πρίντεζη. Φοβερή προσφύση. Την καλή πάσα από την Βουγιούκα, αυτός με τον Γκετσεβίτσιους. Βουγιούκας τον σταματάει ψηλά. Ο Πανούλης με τον Βουγιούκα. Η πάσα στο πλάι, Πρίντεζης με το ένα χέρι και Πρίντεζης. Κοιτάξτε. Βουγιούκας με τον Γκετσεβίτσιους. Τώρα δεν μπορεί να δώσει βοήθεια κανένας. Ο Βουγιούκας σκοράρει 60. Κλείνει η άμυνά του Παπα-Νικολάου με τον Γιασκεβίτσιους που δεν μπορεί να παίξει άμυνα. Η πάσα στον Γκετσεβίτσιους, αυτός από την γωνία. 5 ουσιαστικά εναντίον 4 με τον Γιασκεβίτσιους. Εκτός από τον Γιασκεβίτσιους μπροστά του. Γκετσεβίτσιους για τον Παπα-Νικολάου. Δεν δοκιμάζει για 3, πάει προς τα μέσα. Γιασκεβίτσιους που εδώ έχει χάσει σε όλες τις φάσεις, τις τελευταίες φάσεις τον αντίπαλό του. Θα βάλει τον καλάθι που ασφαλώς είναι καλύτερος σε εμείς μάτς με τον Παπα-Νικολάου. Βουγιούκας με το ένα χέρι θα τον νικήσει εδώ. Με 18 πόντους, 12 ο Διαμαντίδης. Ολοκληρώνει ο Καϊμακόγλου. 3 εναντίον 1. Περπέρογλου μέχρι το lay-up. 74 ακόμα. Και εδώ το καθαρό stop του Χάινς πάνω στον Μπατίστ. Ξανά στη μεγαλύτερη διαφορά του Ολυμπιακός. Καϊμακόγλου σε άστοχο τρίποντο. Rebound από τον Περπέρογλου. Το lay-up και το καλά. Αλλαγές στα screen. Η πάσα στον Μπατίστ που θα καρφώσει. 81 Διαμαντίδη. Διαμαντίδης σε σου 3 πόντων. Είναι εύστοχος. 81-76 και ακόμα 4-3-2. Νέο τρίποντο του Περπέρογλου. Airball. Τέλος αγώνα. Ολυμπιακός 84.